Καλησπέρα σας, είμαι ο Παύλος Παπάς. Δίπλα μου έχω τον συνάδελφο και φίλο Αντρέα Γεωργούλη. Θα σας δείξουμε ένα πολύ εύκολο τρόπο να σερβίρουμε το εθνικό μας junk food, κατά κάποιο τρόπο. Το γύρο. Φυσικά μιλάμε για γύρο κοτόπουλο. Εδώ έχουμε ένα ζυμαράκι που έχουμε ετοιμάσει από πριν. Αν δεν θέλετε να μπείτε σε αυτή τη διαδικασία να ετοιμάσετε ζυμάρι, μπορείτε να πάρετε μια έτοιμη πίτα του εμπορίου. Δεν είναι δύσκολο βέβαια. Νερό, αλεύρι, μαγιά, αλάτι, ζάχαρη, λίγο λαδάκι και είναι έτοιμο. Ανοίγουμε το ζυμαράκι μας. Αν θέλετε με ένα πλάστη, βέβαια γίνεται πολύ εύκολα και με το χέρι. Την βάζουμε στο τηγάνι και δίπλα θα βάλουμε το γύρο μας να ζεσταθεί. Θα πάρει και ωραίο χρωματάκι. Γυρνάμε το πιτάκι μας και από την άλλη πλευρά. Παράλληλα μπορούμε να ετοιμάσουμε ένα τυπάκι πολύ εύκολο, με γιαούρτι. Πολύ γρήγορο, λίγο διαφορετικό. Γιαουρτάκι, καπνιστή πάπρικα, θυμάρι. Πάμε να φτιάξουμε το γκί. Λίγο θυμαράκι, καπνιστή πάπρικα. Θα πάρουμε το πιτάκι μας. Θα απλώσουμε μια γενναία στρώση από το γιαούρτι με την πάπρικα. Έχουμε πάρει λίγα ντοματίνια, τα έχουμε περάσει στο τηγάνι ίσα ίσα να μαραζώσουν. Πάρουμε ένα μπολ και θα τα ανοίξουμε λίγο, θα τα πατήσουμε δηλαδή. Και το ζουμάκι που θέλουμε. Λίγο ρόκα, αν θέλετε. Και σερβίρουμε το γύρο μας. Και θα τελειώσουμε από πάνω με λίγο κρεμμυδάκι, γιατί ο γύρος το θέλει το κρεμμύδι. Ο γύρος το θέλει το κρεμμυδάκι. Εμείς ανακατεύσουμε φρέσκο με ξηρό. Ελαιόλαδο στο τέλος. Και επειδή είπαμε ότι μας αρέσει, και λίγο καπνιστή πάπρικα. Το φυσάει λίγο. Καλή σας όρεξη.